Έχει φως. Βίντεο τραβάς. Ναι. Κοράδα. Κάτσε ρε. Κάτω. Σιγά σιγά θα αρχίσουν να βγαίνουν τώρα σε κανένα. 2-3 μέρες θέλουν ακόμα. Έχουν μεγάλη διαφορά. Πριν 2 μέρες ας πούμε μέχρι με τώρα έχουν διαφορά. Ενώ τώρα βλέπεις κοιμούνται. Να, κοίτα, απλώνεται. Να, αυτό κάνει. Κοίτα, απλώνεται πάλι. Τι κάνουν, γλύφονται εκεί. Τι κάνουν. Αυτός τώρα πάει εδώ μέσα.